Το έργο 3126 Βιοφός με συντονιστή την Ένιος και επιστημονικά υπεύθυνο το Πολυτεχνείο. Έχει την συμμετοχή βεβαίως και του Υπουργείου Πολιτισμού και έχει αντικείμενο την εφαρμογή της μεταγονιδιωματικής, της βιοπληροφορικής, την ταυτοποίηση των μικροοργανισμών που βιοδιαβρώνουν τις λίθινες επιφάνειες των μνημείων, αλλά και στην ανάπτυξη νανοδομημένων βιολειτουργικών υλικών συντήρησης που μπορούν να προκύψουν από τη γνώση αυτή. Οι στόχοι του έργου επετεύχθησαν με την δημιουργία νέων νανοβιοηλικών που προκύπτουν από την γνώση του μικροβιώματος στο οποίο οφείλεται η βιοδιάβρωση, που εφαρμόστηκαν στην κλίμακα των πιλωτικών μνημείων, στην Κιμωμένη του Χαλεπά, στο πρώτο νεκροταφείο, στο Ευπαλίνιο Όρηγμα στη Σάμο, στο καθολικό της Ιεράς Μονής της Βαρνάκοβας, στην Άνω Χώρα Ναυπακτίας, με επιτυχία. Η επιτυχία αφορά και στην ενίσχυση των μηχανικών ιδιοτήτων και αποδεικνύεται με την αντίσταση στη διάτρηση στις επιφάνειες ελέγχου. Μιλάμε επομένως για ένα συνολικά επιτυχές αποτέλεσμα, το οποίο επιτρέπει να πούμε ότι η επόμενη φάση, η επιτυχής ανάπτυξη των νανοβιοηλικών, σε συνέργεια με το Εργαλείο Βιοπληροφορικής, θα δημιουργήσει νέους καινοτόμους ορίζοντες στην προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς.